Πάμε. Έχουν μπει επιβάτες στο αεροπλάνο και περιμένουν να φύγουν. Ναι. Και μπαίνει μέσα ένας ντυμένος πιλότος, ένα τυφλός με τον μπαστούνι. Ναι. Τον βλέπουν να περπατάει και λένε οι αεροσυνοδοί, μην ανησυχείτε, λέει, έχει κάνει πάνω από 60.000 ώρες πτήσης, χωρίς κανένα απολύτως ατύχημα. Ναι. Εντάξει, σήκασε ο κόσμος. Εντάξει, μπαίνει άλλος ένας μέσα και αυτός τυφλός. Λέει, μην ανησυχείτε, είναι ο συγκυβερνήτης. Έχει κάνει και αυτός, λέει, πάνω από 80.000 ώρες, λέει, πτήσεις. Χωρίς κανένα ατύχημα. Τέλος πάντων, σήκασε ο κόσμος. Δεθήκανε, ξεκινάνε τώρα. Δόθηκαν οι οδηγίες και αρχίζουν. Την απογείωση. Ναι, τροχοδρόμηση. Σιγά, αυξάνει ταχύτητα το πλάνο, αυξάνει, δεν απογειώνεται. Έτσι τελειώνει ο διάδρομος. Αυτό είναι. Δώσ' του. Και αυτά, πριν το τέλος του διαδρόμου, αυτά, αρχίζει ο κόσμος και ανησυχεί, βάζουν τις φωνές, ουρλιάζουν και απογειώθηκε το αεροπλάνο. Έφυγε. Και γυρίζει ένας στον άλλον και του λέει: σκέψου τι έχει να γίνει την ημέρα που θα σταματήσουν να ουρλιάζουν.